Καλησπέρα κύριε Δήμαρχε, καλησπέρα κύριοι συνάδελφοι. Πριν 4 χρόνια περίπου, 4,5 ψηφίζαμε πάλι το δάνειο που είχαμε πάρει τότε που συμμετείχα στη διοίκηση την προηγούμενη και επειδή θέλω να τα πάρω από την αρχή και να τα πούμε λίγο, είναι ότι όπως είπε ο κύριος Δήμαρχος, θα συμφωνήσω στο πρώτο θέμα που μίλησε και είπε για το δάνειο που είχαμε πάρει. Απλά να υπενθυμίσω, επειδή είναι και η κυρία Βασιλείου, τη βλέπω εδώ μπροστά μου, το δάνειο που είχαμε πάρει τότε, όπως είπε ο κύριος Κυριακίδης, ήταν 4,30 συν το Euribor και το 8, κάτι έγινε τον Απρίλιο του 2024. Με όλα αυτά που γίνονται έξω στην κοινωνία, που βλέπετε ότι οι τράπεζες χωρίς καμία ενημέρωση πάνε να αυξάνουν τα επιτόκια, το ίδιο έγινε και στο Δήμο. Και όχι μόνο, σας ενημερώνω και εγώ, όχι μόνο στο Δήμο Κατερίνης, έγινε και σε άλλους Δήμους στην Ελλάδα. Αντιμετωπίζουν το ίδιο πρόβλημα. Πέρσι, τέτοιο καιρό, είχατε κάνει αύξηση τελών. Όπως είχαμε κάνει και εμείς τότε. Πριν λίγο καιρό ενημερώσατε τους δημότες ότι μειώσατε το χρέος κατά 4 εκατομμύρια. Έχετε ενημερώσει ότι υπάρχει θετικό πρόσημο και ξαφνικά ερχόμαστε και φέρουμε δάνειο. Εγώ προσωπικά, επειδή το είχα ψηφίσει την προηγούμενη φορά το δάνειο, ποτέ δεν είμαι αντίθετος σε κάτι που όντως, επειδή έχουν μια οικονομική υπηρεσία, η οποία είναι εξαιρετική, έχουν συνεργαστεί 2 χρόνια και γνωρίζω πάρα πολύ και τους έχω απόλυτη εμπιστοσύνη. Αλλά όταν βγαίνουμε και λέμε τέτοια πράγματα στους συνδημότες μας, έχουμε μειώσει το χρέος, αυξάνουμε τα τέλη και στο τέλος σκοπανάμε και ένα δάνειο, νομίζω ότι δεν είναι καθόλου ωραίο απέναντί τους. Επίσης, στην εποχή του COVID, όπως προανέφερε και ο Δήμαρχος, είπε ότι δεν γινόντουσαν έργα. Κύριε Δήμαρχε, σας ενημερώνω ότι επειδή έτυχε εκείνη την περίοδο, δεν θυμάμαι χρονικά να είμαι αντιδήμαρχος οικονομικών, καταφέραμε το μεγαλύτερο έργο στο Δήμο. Ποιο ήταν τότε, ήταν εδώ η κυρία Βασιλείου, αν κάνω λάθος, ή αν λέω ψέματα. Καταφέραμε, μπορεί να μην γινόντουσαν μεγάλα έργα έξω λόγω της κατάστασης, αλλά καταφέραμε να πληρώνουμε προμηθευτές στους 3 με 4 μήνες. Με τα ληξιπρόθεσμα. Αν λέω ψέματα, η κυρία Βασιλείου είναι εδώ. Είναι το μεγαλύτερο έργο που είχαμε καταφέρει. Δεν ήταν τα λεφτά του COVID, μην μπερδεύεστε. Είναι τα ληξιπρόθεσμα, όπως είπε ο κύριος Χιαπέρας, που ήρθαν να γραφτούν και τώρα. Μην μπερδευόμαστε και μην λέμε ανακρίβειες. Είναι λεφτά ληξιπρόθεσμα του κράτους που έπρεπε η οικονομική υπηρεσία, όπως πολύ ορθά έκανε και εύχομαι να κάνει και τώρα, να τα απορροφήσει και να ξεχρεωθεί το μεγαλύτερο ποσοστό του συνδημοτών μας. Να μην λέμε, σας παρακαλώ, ανακρίβειες, δεν ήταν του COVID. Η κυρία Βασιλείου, αν δεν πιστεύετε, είναι εδώ, ρωτήστε. Λοιπόν, παρακαλώ, και επίσης, για να το κλείσω, επειδή ο κύριος Καβέρας είπε για ένα μαρίδιο μικρό βέβαια του ΟΠΑΠ, είχα ακούσει σε συνέντευξη προμηνών ότι ο ΟΠΑΠ έκλεισε ομαλά. Και με έκανε και τρομερή εντύπωση, γιατί και εγώ επικοινώνησα, γιατί με έκανε τρομερή εντύπωση, αν είχε αλλάξει κάτι, ότι ο ΟΠΑΠ δεν χρωστάει και δεν χρωστούσε ούτε €1. Έκλεισε ομαλά. Το αν υπάρχουν διαδικαστικά συγχώνευσης, φυσιολογικό είναι να υπάρχουν. Άλλο να έκλεισε και άλλο να χρωστάει στη μετάβαση νομικό πρόσωπο 170.000. Αυτό λέω. Να το διευκρινίζουμε, Νίκο, γιατί ο κόσμος καταλαβαίνει ό,τι θέλει. Έκλεισε ομαλά, αλλά δεν πρέπει να έχει στην εκαθάριση εξόδου όταν δεν αμύωτο δεκάτο. Φυσιολογικό είναι. Έτσι, ναι, αλλά το μισό εκατομμύριο όμως της Δικαιδή και το 200 του ΔΟΚ είπα απευθύνως απορία υπήρχε. Νίκο, δεν μπορώ να μιλήσω για τη Δικαιδή γιατί δεν ήμουν πουθενά εγώ. Μιλάω για τον ΟΠΑ που ανέφερες, αποκλειστικά και μόνο. Οπότε, για να το κλείσω και να μην σας κουράσω, θα συμφωνήσω με τον κύριο Κυριακίδη, καταψηφίζω για αυτούς τους λόγους. Και ο κύριος λόγος είναι ότι τότε, όπως καθόμαστε όλοι μαζί εδώ, κάποιοι δημοτικοί σύμβουλοι σκίζανε τα ρούχα τους για το δάνειο που παίρνουμε. Και σήμερα θα το ψηφίσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, ευχαριστούμε. Προχωράμε στην ψηφοφορία. Όχι, δευτερολογία.